βγήκα ψηλά. Τότε καλά. Εδώ είναι. Μωρέ κατάραχα. Άστο ρε, μπράβο ρε! Μπράβο ρε! Άντε ρε, μπράβο ρε! Ρε το μπούστι μιλάμε, δεν πρόλαβα. Το δινιάξανε φίλε, το βγάλα εδώ μπροστά μου. Αηδούρι. Ναι. Ναι ρε, τον ευγάλανε, το σερνικό το πήγαινε μπροστά παρέα με τη σκύλα και το καβαλίκανε, μιλάμε πρόβα του τραβήξω. Γαμώ την πουτάνα μου γάμω. Δεν τα ακούς πάνω στο βουνό. Τα ακούω, εδώ πίσω σου λέω, δεν βλέπεις, άμα κοιτάξεις, θα τα vedείς. Για μην μιλάς λίγο να πάω να πιάσω, πας και τον γυρίσεις το δίπλα μου και το εδώ. Ναι, είτε. Έλα. Μπαμπή, τραή μιλάμε, ανέβηκε στην κορφή, τον έχω δει, τον τράβηξα. Ποιον, το δικό σου, το δικό μου. Το δικό μου ρε, τον τράβηξα στην κορφή, έκοβε βόλτες. Τα δικά σου είναι χαμηλά. Τα δικά σου είναι από κάτω, χαμηλά.